και μανδύα ήταν φορά ένα. Μόνο ο οργανωμένος λαός μπορεί να απομονώσει, να πετάξει τους φασίστες από όλες τις γειτονιές, τα σχολεία, τους τόπους δουλειάς. Μπλόκο στους φασίστες σε κάθε γειτονιά. Οι φασίστες είναι εχθροί των εργατών. Είναι τα τσιράκια των αφεντικών. Και μανδύα κι αν εμφανίζονται, διαστρεβλώνουν και παραθαράζουν την ιστορία. Καλλιεργούν το μίσος και τον εθνικισμό, το φασισμό ανάμεσα στους λαούς. Προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να στρέψουν τη λαϊκή αγανάκτηση και την οργή της εργατικής τάξης σε μονοπάτια επικίνδυνα για τα συμφέροντα και τις ανάγκες της. Μέσα από τον λαϊκισμό, τον ρατσισμό και την ξενοφοβία που προβάλλουν, κρύβουν το αληθινό τους πρόσωπο, που δεν είναι άλλο από αυτό που χαμογελά σε βιομήχανους και εφοπλιστές. Δεν είναι άλλο από αυτό που δρά και λειτουργεί επιθετικά και δολοφονικά ενάντια στο ταξικό εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα. Άλλωστε τους ξέρουμε καλά, όσο κι αν προσπαθούν να κρυφτούν, είναι γέννημα θρέμα αυτού του σάπιου καπιταλιστικού συστήματος. Το ίδιο το κεφάλαιο τους τροφοδοτεί και τους εξοπλίζει, προκειμένου να αναπτύξουν ρητορικές και ιδεολογήματα, αλλά και πρακτικές που θα εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους, σαν αυτά στην αυπηγοπερασκευαστική ζώνη του περάματος, όπου έστησαν αντισωματείο, δουλεμπορικό γραφείο προς όφελος των εφοπλιστών, ώστε οι εργάτες να δουλεύουν και να αμείβονται με πιο χαμηλά μεροκάματα, ώστε η κερδοφορία των εφοπλιστών να αυξάνεται όλο και περισσότερο. Είναι αυτοί που δεν διστάζουν να επιτεθούν με τη βία σε συνδικαλιστές αγωνιστές του ταξικού συνδικαλιστικού κινήματος στο πέραμα αλλά και στην πόλη μας, μέρα πανελλαδικής πανεργατικής απεργίας. Αλλά και για να πούμε την αλήθεια, έχουν βρει και αυτοί ένα χαλί στρωμένο από την ίδια την κυβέρνηση, κόμματα της αντιπολίτευσης και από την ανεξάρτητη δικαιοσύνη που σέρνει εδώ και χρόνια τη δίκη της Χρυσής Αυγής χωρίς αυτό να έχει τελειωμό. Παίζοντας βρώμικο παιχνίδι όπως εδώ στην πόλη μας που το δικαστήριο καταδίκασε θύτες και θύματα μετά τα γεγονότα έξω από το ΙΠΑ του Λαγκαδά, όπου εξισώνοντας δολοφόνους φασίστες με τους συνδικαλιστές απεργούς εργάτες. Ακόμα και τα κόμματα της αντιπολίτευσης, πλην ενός βέβαια του ΚΚΕ, τους κάνουν πλάτες, μέχρι που ταυτίζονται στο λόγο τους όταν το κρίνουν αναγκαίο. Νέα Δημοκρατία, Κινάλ, Χρυσή Αυγή, μας αποκάλεσαν μέχρι και κόκκινους φασίστες, συμμορία και τραμπούκους, επειδή δεν επιτρέψαμε στα τσιράκια του κεφαλαίου και των καπιταλιστών να πραγματοποιήσουν ένα συνέδριο της Γενικής Συνομοσποδίας Εργατών Ελλάδος με τη συμμετοχή εργοδοτών, μετόχων εταιριών και νόθων συνέδρων, ώστε να διαμορφώσουν μια πλαστή ψεύτικη πλειοψηφία που σκοπό έχει να εξυπηρετήσει την πολιτική της άρχουσας τάξης και των κομμάτων της. Δεν κάνουμε βήμα πίσω. Με όλες μας τις δυνάμεις αντιστεκόμαστε στους φασίστες του Ιερού Λόχου και της Χρυσής Αυγής. Δεν έχουν καμιά δουλειά ανάμεσά μας, μέσα σε εργατοσυνοικίες και τις λαϊκές γειτονιές της πόλης μας. Και όλης της χώρας βέβαια. Καλούμε όλο το λαό να αντισταθεί απέναντί τους, να οργανώσει την πάλη μέσα από τις λαϊκές επιτροπές σε κάθε γειτονιά, μέσα από τα εργατικά συνδικάτα, μέσα από τους φορείς της νεολαίας, να δυναμώσει ο αγώνας μας παντού, μέχρι να εξαφανιστούν οι φασίστες από τις γειτονιές μας. Ολοκληρώθηκε
η κινητοποίηση των συνδικάτων που κάλεσαν όλο το λαό, ιδιαίτερα και της Καλαμαριάς, στα σωματεία, να αντισταθούν, να πάρουν θέση ενάντια στην κινητοποίηση που είχαν προγραμματίσει ο Ιερός Λόγος σε ένα κίνημα φασιστικό. Καταφέραμε να αποτρέψουμε αυτή την κινητοποίηση και μάλιστα και εκεί που την είχανε βάλει μετά την ανακοίνωση για τη Μενεμένη, ούτε εκεί πραγματοποιήθηκε. Αυτό δείχνει ότι το λαϊκό κίνημα, το εργατικό κίνημα μπορεί να καταφέρει να απομονώσει τους φασίστες σε κάθε γειτονιά, σε κάθε τόπο. Να πούμε ακόμη ότι το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο Καλαμαριάς το έφερε η λαϊκή συσπήρωση, που κάτω από την πίεση αυτή αναγκάστηκαν και οι άλλες παρατάξεις να πάρουν θέση, ώστε να μην δώσουν χώρο στους φασίστες για να κάνουν αυτή την εκδήλωση. Συνεχίζουμε τον αγώνα, απομονώνουμε σε κάθε γειτονιά, σε κάθε τόπο, όλα αυτά τα φασιστικά, εγκληματικά, ναζιστικά μορφώματα, με όποιο μανδύα κι αν εμφανίζονται.